Ελάτε να κάνουμε unboxing το πιο viral θερμός του καλοκαιριού. Αυτό είναι το μπουκάλι Cool & More, είναι 1 λίτρο και αυτό είναι το ένα από τα δύο του καπάκια, είναι το καπάκι καλαμάκι, έτσι πίνεις. Έχει από μέσα καλαμάκι για να μην χρειάζεται να γεννάς το μπουκάλι, έτσι. Έρχεται μαζί με ανταλλακτικό καλαμάκι και μπουρτσάκι καθαρισμού. Αυτό είναι το δεύτερο καπάκι, το μαγνητικό, με σταθερή ροή και θα σας δείξω πώς λειτουργεί. Στη συσκευασία έρχεται αυτό το δαχτυλίδι, το μαγνητικό, το κολλάς πίσω από το κινητό σου και έτσι γίνεται μαγνητικό. Άμα έχεις μοντέλο από iPhone 11 και μετά δεν χρειάζεται καν το μαγνητικό δαχτυλίδι, κολλάει από μόνο του. Το μπουκάλι έρχεται με τη βάση σιλικόνης για να μην γλιστράει και να μην γρατζονίζεται. Κρατάει 24 ώρες κρύο, 12 ζεστό και έχει εγγύηση φόρου ζωής. Αυτό είναι το μπουκάλι Cool & More.